Δεν παίρνεις φορά, αγόρι. Έλα, Αρμή. Ανέβη χωρίς φορά το μηχανάκι, δεν γίνεται. Κάτσε όπως είσαι να δεις πώς θα βγω. Έλα, Βοήθα, χύνει τη βιτζίνα. Δεν μπορώ, αγόρι. πάτησε τον από πάνω. Αγαμίσω, Λέσιο! Κάμε το Χριστός! Μπουρδέλο! Πατήστε τα αρνί από πάνω. Άρα, σήκως το, ρε! Κουτρομάνια από Χύνει τη το βιτζίνα! Αρχή! Κλαίει, κλαίει. Θα τα πεις στη γυναίκα τώρα. Πάρε τηλέφωνο τη γυναίκα. Έλα, λίγο ακόμα, βάλε. Έλα, Αρμή. Μπράβο, Αρνή. Από όλα τους του μαγνί. Να τους βάλεις εσύ. Βάζε! Με βόλκο! Έλα, δώσε λίγο ακόμα. Πω, μίλησε η Βιτζίνια, πόσο έχασε. Ο άνθρωπος είναι για τον παγνί. Τάσο, τέρμα του γκάζ.